Λοιπόν, σήμερα θα δούμε πώς να προστατέψουμε τις συσκευές που έχουμε για wall panel, γενικά συσκευές που έχουμε μονίμως στην πρίζα για να μας δείχνουν το dashboard μας, tablet, κινητά. Το πρόβλημα με τη συνεχή φόρτιση είναι ότι κάποιες συσκευές δεν έχουν την προστασία που έχουν πλέον με το που φτάσει 80% να σταματάνε τη φόρτιση. Κάποιες συσκευές πλέον έτσι δουλεύουν. Το να φορτίζει συνέχεια είναι πολύ κακό για την μπαταρία. Μπορεί να φουσκώσει η μπαταρία, να χαλάσει το tablet ή η κινητή συσκευή, να σπάσει η οθόνη και μέχρι ακόμα και να σκάσει η μπαταρία και να προκληθεί φωτιά. Οπότε είναι τεράστιο θέμα ασφαλείας. Τώρα πώς μπορούμε εμείς να το αντιμετωπίσουμε αυτό? Με ένα smart plug μπορούμε να το κάνουμε να φορτίζει μέχρι 80%, το smart plug που θα είναι συνδεμένος ο φορτιστής πάνω να σβήνει και να ξαναανάβει όταν θα πέσει στο 20%. Εφόσον τώρα εμείς τις συσκευές μας τις έχουμε με την εφαρμογή την official του Home Assistant, μπορούμε να δούμε ότι άμα πάμε στη συσκευή μας, συγκεκριμένη περίπτωση σε μένα είναι ένα tablet που έχω, βλέπουμε battery level, αυτή τη στιγμή είναι 49%. Εφόσον έχουμε πληροφορίες για την μπαταρία, πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε τον αυτοματισμό μας. Δημιουργία αυτοματισμού. Τώρα θέλουμε τη συσκευή μας. Η συσκευή μας είναι Huawei Tablet. Αλλαγή επίπεδου μπαταρίας όταν θα είναι κάτω από 20%. Ωραία. Βάζουμε ένα trigger ID που το είδαμε στο προηγούμενο βίντεο. Θα το ονομάσουμε 20%. Πάμε να κάνουμε και το 80%. Κάνουμε ένα διπλό για πιο γρήγορα. Όταν θα είναι πάνω από 80%, σβήνουμε το 20%. Το ονομάζουμε 80%. Τώρα έχουμε τα δύο trigger ενάψματα. Πάμε να κάνουμε και τις ενέργειες. Κάνουμε untotem. Επιλέγουμε το trigger ID μας. Επιλέξουμε το 20%. Τι θέλουμε να κάνει όταν φτάσει στο 20%? Να ανάβει η έξυπνη μπρίζα μας. Συγκεκριμένη περίπτωση η δικιά μου είναι charger tablet. Θέλουμε ενεργοποίηση της μπρίζας. Τέλος αυτό. Πάμε να κάνουμε και το να σβήνει όταν πάει 80%. Λέγουμε πάλι το 80%. Προσθήκη ενέργειας. Συσκευή μας που είναι το μπριζάκι. Tablet charger, το έχω ονομάσει. Θέλουμε απενεργοποίηση. Όταν φτάσει 20% ενεργοποιείται. Όταν φτάσει 80% απενεργοποιείται.